Καλημέρα σας. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε από την ΑΔΕ να περάσουμε απευθείας παραστατικά στο Pylon Commercial. Τι προσφέρει η λύση? Αυτόματη άντληση παραστατικών απευθείας από την ΑΔΕ, όπως γνωρίζετε ότι γίνεται μέσα από το Pylon, χωρίς καμία έξτρα διαδικασία. Μείωση λαθών κατά την καταχώρηση, ταχύτητα και ευκολία με λίγα μόνο κλικ, ενημέρωση σε πραγματικό χρόνο, εφόσον όλη η διαδικασία γίνεται μέσα από το Pylon και όχι από εξωτερική εφαρμογή, βελτίωση παραγωγικότητας και εξοικονόμηση χρόνου. Ιδανική λύση για όλες τις επιχειρήσεις. Εάν σας ενδιαφέρει το βιντεάκι που θα δείτε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Ανοίγω Pylon. Από το μενού οργάνωση πάω στα αντικριζόμενα παραστατικά και πατάω το εισαγωγή αγορών. Εδώ έχω τρέξει ήδη την άντληση των παραστατικών μέσα από τη διαδικασία του Pylon που όλοι γνωρίζουμε. Μου ανοίγει η συγκεκριμένη οθόνη και από την αριστερή πλευρά βλέπω τα παραστατικά μου σε 3 χρωματισμούς. Οι χρωματισμοί είναι πράσινο για όσα παραστατικά έχουν αντιστοιχηθεί πλήρως. Ό,τι έχει φέρει από την ΑΔΕ το έχει βρει μέσα στο Pylon και το έχει αντιστοιχήσει. Τους τρόπους θα τους δούμε στη συνέχεια. Με μπλε στα παραστατικά που είναι μερικώς αντιστοιχισμένα και με κόκκινο στα είδη που δεν έχουν αντιστοιχηθεί καθόλου. Μπορώ να πάρω από ένα συγκεκριμένο διάστημα μέχρι και σήμερα. Μπορώ να πάω στα φίλτρα που μου δίνει ο πυλώνας και γνωρίζουμε όλοι και να γράψω π.χ. ότι θέλω να δω έναν προμηθευτή και θα πάω στο Στεργίου που έχω πάρα πολλά παραστατικά. Βλέπω λοιπόν ότι μου έχει έρθει στην αριστερή οθόνη, μου έχουν έρθει παραστατικά τα οποία είναι είτε μερικώς αντιστοιχισμένα είτε καθόλου αντιστοιχισμένα και βλέπω και πράσινα τα οποία είναι πλήρως αντιστοιχισμένα. Πάμε να δούμε λοιπόν τη λογική. Θα πάω σε ένα παραστατικό που έχει αντιστοιχηθεί μερικώς, απλά να μην έχει τόσα πολλά είδη, να δω κάτι που έχει λιγότερα, το συγκεκριμένο. Βλέπουμε λοιπόν ότι ένα μέρος έχουν αντιστοιχηθεί. Να πάω και εδώ που δεν έχει αντιστοιχηθεί τίποτα. Στη δεξιά πλευρά μου βλέπω ότι η οθόνη χωρίζεται στα δύο, όπως και ένα απλό παραστατικό. Στο πάνω μέρος που είναι και το header βλέπω ποιος είναι ο προμηθευτής, ποιο είναι το αφημί του, διεύθυνση, νούμερο παραστατικού, ημερομηνία και η αξία ότι είναι 1,79. Στο κάτω μέρος βλέπω τον κωδικό, την περιγραφή, την ποσότητα, τη μονάδα μέτρησης, τις αξίες, το ΦΠΑ, έτσι όπως έχουν γίνει άντληση μέσα από την ΑΔΕ. Επιλέγοντας 2 ή περισσότερα παραστατικά, μπορώ στο πάνω μέρος να κάνω μαζικά αναζήτηση ειδών. Θα μπορούσα να επιλέξω το σύνολο των παραστατικών από το πάνω μέρος και να κάνω αντιστοίχηση σε όλα τα είδη για όλα τα παραστατικά στο σύνολό τους της οικογένειας Στεργίου. Εγώ για το παράδειγμά μας έχω επιλέξει 2 και πατάω στο πάνω μέρος το button που λέει αναζήτηση ειδών. Πατώντας λοιπόν την αναζήτηση ειδών, βλέπω ότι ανοίγει αυτόματα μία οθόνη, μου φέρνει το σύνολο των ειδών και πάμε να δούμε τι ελέγχους κάνει η εφαρμογή μου. Πριν απαντήσω όμως αυτό, στο πάνω μέρος να πω ότι υπάρχουν πατονάκια που τα γνωρίζετε, σύμπτυξη και επέκταση του μενού ή δημιουργία Excel, στο οποίο μπορώ τα συγκεκριμένα είδη έτσι όπως εμφανίζονται στην οθονούλα μου να βγουν σε ένα Excel ώστε να μπορώ να τα κάνω μαζική εισαγωγή. Εννοείται στο Excelάκι δεν έρχονται 5 γραμμές ανά είδος, αλλά έρχονται μόνο το είδος του header, ώστε να μπορώ να προσθέσω έξτρα στήλες όπως είναι π.χ. η λογιστική κατηγορία, η μονάδα μέτρησης και οτιδήποτε άλλο επιθυμώ, για να κάνω μαζική εισαγωγή στον πυλώνα τα είδη μου. Πάμε να δούμε λοιπόν αναλυτικά τώρα τι βλέπω σε αυτήν εδώ την οθονούλα. Με το bold βλέπω ποιο είναι το είδος, βλέπω τον κωδικό του και βλέπω και μια περιγραφή που λέει τσουρέκι one pack πραλίνα 120 γραμμαρίων. Στο κάτω μέρος τι μου λέει? Επιλογή χρήστη. Έλα χρήστη αν θέλεις, πάτα τις τελίτσες και κάνε ανέβρεση των ειδών ή γράψε στο κείμενο μια περιγραφή που θέλεις και εγώ θα σου βγάλω όλα τα είδη τα οποία είναι καταχωρημένα στον πυλώνα για να τα αντιστοιχίσεις μόνο σου με το χέρι σου. Από κάτω τι λέει? Από κωδικό. Δηλαδή, εάν ο κωδικός που έχει αντιληφθεί από την ΑΔΕ είναι ο ίδιος με τον κωδικό που έχω ανοίξει και εγώ το είδος μου. Εάν πληρεί αυτή την προϋπόθεση, το ποσοστό που βλέπετε στο πλάι θα ήταν 100%. Συνεχίζω παρακάτω. Βλέπω. Υπάρχει ένα είδος που λέει Στεργίου τσουρεκάκι πραλίνα ένα τεμάχιο 120 γραμμάρια, το οποίο δεν είναι ακριβώς η ίδια περιγραφή, αλλά επειδή έχει βρει στον εναλλακτικό κωδικό του πυλώνα τον κωδικό που έχει ο προμηθευτής, μου το έχει αντιστοιχίσει. Εάν συμφωνώ, το αφήνω φλαγκαρισμένο όπως είναι στο πλάι,
για να μου φέρει το συγκεκριμένο είδος και να μου το αντιστοιχίσει και να το θυμάται από εδώ και στο εξής. Από κάτω μου λέει από είδη προμηθευτή. Τι σημαίνει εδώ? Ότι έχω κάνει ήδη μία αντιστοίχηση σε προγενέστερο χρόνο, οπότε μου το φέρνει σαν αντιστοιχισμένο και μου λέει αυτό το είδος το έχω αντιστοιχίσει ήδη από είδος που το έχω κάνει χειροκίνητα εγώ και πάλι θα ήταν στο 100%. Και πάω και στην τελευταία επιλογή μου, το οποίο είναι από περιγραφή. Δηλαδή, θέλουμε ένα ποσοστό πάνω από 75% να μπορεί να πληρεί τις προδιαγραφές, δηλαδή οι λεξούλες που έχω κάνει άντληση σε σχέση με το πώς έχω ανοίξει εγώ το είδος στον πυλώνα να ταιριάζει πάνω από 75%. Τότε θεωρούμε ότι είναι μια αξιόπιστη επιλογή του είδους και το φέρνουμε σαν πρόταση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, παρόλο που είναι το ίδιο είδος, επειδή δεν ταιριάζει, ούτε το στεριού υπάρχει, ούτε η λέξη τσουρέκι, αλλά είναι τσουρεκάκι κτλ. Βλέπουμε ότι πληρεί το 50%. Άρα δεν το έφερε φλαγκαρισμένο. Επίσης, ακόμα και να τέριαζε στο 100%, όταν βλέπω είτε εναλλακτικό κωδικό είτε κύριο κωδικό, εννοείται ότι δίνω προτεραιότητα στις συγκεκριμένες επιλογές. Κατεβαίνω προς τα κάτω και βλέπω ότι όλα τα είδη μου έχουν αντιστοιχηθεί με κάποιο είδος. Πατάω ένα OK και αυτά τα είδη έρχονται και συμπληρώνονται μέσα στην εφαρμογή μου. Βλέπετε ότι τα δύο ονόματα που είχα επιλέξει, τα δύο παραστατικά δηλαδή, έχουν πλέον πρασινίσει, που μου λέει η εφαρμογή μου ότι είναι έτοιμα να εισαχθούν μέσα στην εφαρμογή. Πατάω δημιουργία παραστατικού, κάνει τη διαδικασία του ο πυλώνας και μου λέει η διαδικασία ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Πέρασε τα συγκεκριμένα παραστατικά μέσα στην εφαρμογή. Πατάω κλείσιμο και έστω ότι πάω να δω αυτό που λέει 726 το συγκεκριμένο παραστατικό. Αφού πάω μενού, κινήσεις, αγορές, παραστατικά αγορών, όπως πολύ σωστά γνωρίζουμε όλοι, θα δούμε ότι υπάρχει εδώ το παραστατικό, οικογένεια Στεργίου, και είναι αυτό το παραστατικό που είναι το 726 με συνολική αξία 1,79. Άρα βλέπουμε ότι η διαδικασία ολοκληρώνεται επιτυχώς. Θα μπορούσα να συνεχίσω με τα υπόλοιπα παραστατικά, να κάνω τη διαδικασία και να περάσω τα παραστατικά. Σε δεύτερο χρόνο που θα πάω να περάσω την οικογένεια Στεργίου, εάν όλα μου τα είδη είναι αντιστοιχισμένα, κάνοντας αυτή τη διαδικασία και εκπαιδεύοντας τον πυλώνα με τον τρόπο που είδαμε, θα μπορούσα να κάνω μαζική εισαγωγή του συνόλου των παραστατικών με ένα κλικ. Σας ευχαριστώ πολύ και όπως είπαμε, εάν σας ενδιαφέρει, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, να σας δώσουμε demo, να δούμε live στη βάση σας πώς γίνεται η διαδικασία και να δούμε ό,τι άλλο επιθυμείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.